Το πάτησε. Δυνατό χειροκρότημα όλους σας για συμμετοχή σας. Ένα χειροκρότημα δυνατό. Μπράβο. Θα ξεκινήσουμε από την ένατη θέση. Ήσασταν 9 ομάδες οι Παμπέδες Β και οι Παγκοράς. Ωραία. Θέλω για κάθε θέση που ανακοινώνω ένα δυνατό χειροκρότημα. Ξεκινάμε. Ένατη θέση με 20 βαθμούς. Λιβικός. Μπράβο. Στην 8η θέση. Στην 8η θέση με 26 βαθμούς η δεύτερη ομάδα της ΓΕΗ. Μπράβο. Στην 7η θέση με 29 βαθμούς η πρώτη ομάδα της ΓΕΗ. Μπράβο. 6η θέση με 35 βαθμούς Γας Μαλίων. 5η θέση 37 βαθμοί Όφι 1. 4η θέση με 47 βαθμούς Όφι 2. Και πάμε στην τριάδα. Στην 3η θέση με 51 βαθμούς Κίδων. Μπράβο. Δεύτερη θέση. Θα πρέπει να σας πω ότι από την τρίτη μέχρι την πρώτη ομάδα είχατε ένα πόντο διαφορά η καθεμία. 51 είχε ο δεύτερος, ο τρίτος, 52 ο δεύτερος, 53 ο πρώτος. Στη δεύτερη θέση λοιπόν με 52 βαθμούς Αόλας Ηθίου. Όπως καταλαβαίνετε, στην πρώτη θέση Γας Ιεράπη. Σε όλα τα παιδιά για την προσπάθεια. Σε ένα λεπτό θέλω τα διπλώματα όλα τα παιδιά